είναι. Δηλαδή τι έγινε, να της προταθεί να μην είναι υποψήφια περιφερειάρχης και να πάει στην Ευρώπη. Βέβαια η κυρία Κάτσα συναντήθηκε με τον Πρωθυπουργό και επαναβεβαίωσε την υποψηφιότητά της για την περιφέρεια Ιωνίων Νησιών. Θέλω να πω κάτι. Εγώ δεν ξέρω αν αυτό έγινε σκόπιμα ή όχι. Πάντως, κύριε Κράτσα, πρέπει να το δει αυτό το πράγμα. Γιατί πολλά στελέχη της, κάποια στελέχη της, δεν θα πω πολλά, κάποια στελέχη, έραβαν κουστούμι. Ιταγέρ. Ιταγέρ, σωστό. Πολύ σωστό. Έραβαν κουστούμι κάποιοι υποψήφοι, κάποιοι σύμβουλοι της κυρίας Κράτσας, όχι υποψήφοι. Μετά από αυτήν την είδηση ότι μάλλον αποχωρεί. Μάλιστα. Τρέξαν όλοι, τρέξανε. Λοιπόν. Ναι. Έχουμε πολύ ρεπορτάζ. Απλά δεν θα το αποκαλύψουμε. Εντάξει τώρα. Έτριβε τα χέρια του από αυτήν την ιστορία. Να λέμε την αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Βέβαια. Τώρα θα σε πάω και σε ένα ωραίο θέμα. Θέλεις να ακούσουμε την κυρία Κράτσα για να μην τα μπερδεύουμε. Ωραία. Αφού είμαστε στην κυρία Κράτσα, ας ακούσουμε ένα λεπτό τη δήλωσή της ότι ξανακατεβαίνει και επιστρέφουμε. Πάμε να την ακούσουμε. Πάμε. Δεν σας αρκούν η δήλωσή μου και ο καθημερινός μου αγώνας για να σας πείσουν ότι πάνω απ' όλα βάζω τα Ιόνια, σέβομαι τους στόχους μου, τις δεσμεύσεις μου, τις προσμονές που έχουν οι συμπολίτες μου από μένα, από την ομάδα μας, για την υλοποίηση του οράματός μας. Είμαστε σε μια πολύ κρίσιμη εποχή. Το έργο μας πρέπει να συνεχίσει. Έχουμε θέσει τις βάσεις σε όλους τους τομείς. Από τις υποδομές, από την αναβαθμισμένη τουριστική πολιτική, από τη βιώσιμη διαχείριση των απορριμμάτων, από την εξωστρέφεια, από την αναβάθμιση του ονόματος Ιόνια νησιά. Δεν αφήσαμε κανένα τομέα χωρίς να έχουμε βάλει βάσεις και σφραγίδα για το αύριο. Θα άφηνα τον αγώνα στη μέση. Οποιασδήποτε προτάσεις έρχονται που με αφορούν, είναι τιμητικό για μένα. Που αναγνωρίζετε το έργο μου που στην Ευρωπαϊκή Ένωση, η διεθνή διάσταση που πάντα είχα στον προσανατολισμό μου. Αλλά όλα αυτά δεν βαραίνουν μπροστά στην δέσμευσή μου για την ολοκλήρωση του στόχου και του έργου μας. Και όλα αυτά τα χρησιμοποιώ υπέρ των Ιωνίων νήσων. Εδώ λοιπόν, κοντά στον αγώνα, με τους συμπολίτες μου, για το σήμερα και για το αύριο. Γιατί και αυτός ο αγώνας που κάνουμε σήμερα και ο διάλογος που ξεκίνησε για την πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την περιφερειακή ανάπτυξη μετά το 2027, δεν είναι κάτι απομακρυσμένο από τα ζητήματά μας. Ακούσαμε λοιπόν την κυρία Κράτσα. Την ακούσαμε την κυρία Κράτσα. Εντάξει, το ξεκαθάρισε για ακόμα.